Πολυπράγμων μεν, αλλά τον κέρδισε η ζωγραφική. Μία πορεία 4 δεκαετιών τιμάται αύριο μέσω των εγγενείων της έκθεσης της νέας του δουλειάς. Πρόκειται για έναν από τους σημαντικότερους σύγχρονους Κύπριους ζωγράφους, ο Βαρτάν Τασκιάν. Είναι σήμερα μαζί μας στο πρωτοσέλιδο. Καλή σας μέρα, καλώς ήλθατε. Καλημέρα, σας ευχαριστώ θερμά. Σπουδάσατε μαθηματικός και τέχνη και ασχοληθήκατε με την μουσική, με τη συγγραφή, με το θέατρο. Υπήρξατε εκπαιδευτικός, όμως σας κέρδισε ζωγραφική. Γιατί? Να σας πω, αυτά τα μορφωτικά θέματα τα οποία αναφερθήκατε εσείς υποστήριξαν με έναν πρακτικό τρόπο στην εκπαιδευτική ζωή μου. Η καριέρα μου είναι εκπαίδευση, όπως ξέρετε. Αλλά για μένα εκπαίδευση δεν είναι μόνο σπουδές, διπλώματα, προσόντα. Για μένα εκπαίδευση είναι ένας εκπαιδευτικός άνθρωπος, πρέπει ένας σπουδασμένος άνθρωπος πρέπει να είναι και μορφωμένος άνθρωπος. Και με αυτά τα θέματα μπορούσα να φέρω την συνεισφορά μου προς την εκπαιδευτική ζωή. Αλλά για τη ζωγραφική, από μικρή ηλικία, από μικρός, είχα πάντα ενδιαφέρον προς την ζωγραφική. Πάντα ζωγραφίζατε από μικρός? Από μικρός, ναι. Όταν ήμουν μικρό παιδί, βέβαιος, ζωγραφίζα τη γιαγιά μου, μητέρα μου, πατέρα μου κτλ. Και τα αποτελέσματα πάντα ήταν θετικά. Άκουσα καλά λόγια και... Και ακολουθήσατε αυτή την πορεία της ζωγραφικής και αφιερώσατε κιόλας τη ζωγραφική σας στην Κύπρο. Κατ' επιλογή το κάνατε αυτό? Ναι, ξέρετε, έχω μεγάλη αγάπη προς την Κύπρο, λατρεύω την Κύπρο και σπούδαζα στην Κύπρο, στο Ινστιτούτο Μελκονιάν. Το Μελκονιάν ήταν ένα σχολείο με τεράστιο περιβάλλον, με δάσος, πράσινα κτλ. Και άνοιξε την όρεξη, διάθεση που ήταν προς την φύση και βρήκα αυτή την φύση στην Κύπρο. Και αυτό είναι γιατί τα θέματα τα οποία ζωγραφίζω συνήθως είναι κυπριακά τοπία. Ναι. Και τον περασμένο μήνα είχατε κάνει και μία έκθεση στο Λος Άντζελες. Ναι. Και μάλιστα το αποτέλεσμα ξεπέρασε τις προσδοκίες, ε? Ναι, ήταν μία πολύ καλή έκθεση. Βεβαίως, Λος Άντζελες, πήγαμε στο Λος Άντζελες με μια πρόσκληση σύνδεσμο από φοιτών του Μελκονιάν. Μου τίμησαν ως εκπαιδευτικός και παράλληλα ζήτησαν από μένα μια έκθεση ζωγραφικής και έπειρα μαζί μου μερικές πίνακες και πήγαν πάρα πολύ καλά. Είχαμε αρκετών κόσμων, μεταξύ των οποίων ήταν και ο Γενικός Πρόξενος της Κύπρου στο Λος Άντζελες, ο κύριος Ανδρέας Κυπριανίδης. Η δουλειά σας όμως έχει αγαπηθεί. Δεν είναι η μοναδική έκθεση ζωγραφική στο Λος Άντζελες. Υπήρξαν και άλλες εκθέσεις και μάλιστα με πολύ καλές κριτικές, με εξαιρετικές κριτικές. Ναι, έχω κάνει πολλές εκθέσεις. Στο Λος Άντζελες ήταν η 5η μου έκθεση. Η 1η μου έκθεση ήταν πριν 30 χρόνια στο Πανεπιστήμιο Λόιολα Μαριμόντ και η τελευταία ήταν πριν 12 χρόνια. Μετά, εκτός από τη Λος Άντζελες, είχα και εκθέσεις στο Μοντρεάλ, Τορόντο, Μπαγκόκ, Λονδίνο, Αθήνα, στο σπίτι της Κύπρου, κοντά στην πλατεία Κολονάκη, Βηρητό, Ντουμπάι και μακριά και μέχρι Σίδνη και Μπαγκόκ. Και όλες αυτές οι εκθέσεις δεν ήταν μόνο εκθέσεις με ζωγραφικά έργα. Πολλές φορές έπειρα μαζί μου και βιβλία για την Κύπρο για να παρουσιάζω ιστορία της Κύπρου, ναι. Πολιτιστική ζωή της Κύπρου. Αυτό σημαίνει ο καλύτερος πρεσβευτής.
σε ένθεν και ένθεν του. Ήταν η αποστολή μου για να κάνω. Το είδατε σαν αποστολή. Ναι, βεβαίως, βεβαίως. Κάθε καλλιτέχνης πρέπει να είναι ένας απόστολος. Ναι. Και προσπάθησα να κάνω ό,τι μπορούσα. Η συνεισφορά μου ήταν σε αυτή την κατεύθυνση. Πάντως αύριο εγκαινιάζεται η έκθεση της νέας σας δουλειάς. Ποια είναι η θεματική της νέας σας δουλειάς και τι περιλαμβάνει? Πρώτα απ' όλα πρέπει να σας πω ότι αυτή την έκθεση είναι αφιέρωμα για τα 40 χρόνια της ζωγραφικής μου ζωής και οφείλω έναν μεγάλο ευχαριστώ στους οργανωτές. Θα έχω πάλι περίπου 32 έργα, ακουαρέλες και λατοποιές, παραπάνω είναι λατοποιές, με κεντρικό θέμα Κύπρος, ομορφία της Κύπρου. Και να παρουσιάζω πούμε στο μεταξύ σας, διακόπτω κιόλας, αλλά βλέπουμε παράλληλα, καθώς κουβεντιάζουμε, ένα ντοκιμαντέρ το οποίο είναι αφιερωμένο, παρακολουθούμε τα πλάνα, το οποίο είναι αφιερωμένο σε αυτή την επαγγελματική σας πορεία, σε αυτές τις 4 δεκαετίες και βλέπουμε και δείγματα της δουλειάς σας. Άρα λοιπόν, αύριο 32 νέοι πίνακες, πάλι με θέμα το κυπριακό τοπίο. Κυπριακό το τοπίο, ναι, αλλά με τον... Εκτίθενται πού, πού θα είναι η έκθεσή σας? Στο ΘΟΚ. Στο ΘΟΚ. Στο Νέο Θέατρο. Και θα διαρκέσει μέχρι, είναι από αύριο μέχρι και πότε? Για δύο εβδομάδες. Για δύο εβδομάδες. Δύο εβδομάδες. Τώρα, μέρος των εσόδων αυτής της έκθεσης θα δοθεί, θα πάνε στη φιλανθρωπική οργάνωση Αλκιονίδες. Και ήθελα να ρωτήσω, ποια είναι η άποψή σας έτσι, για την κατάσταση που έχει φτάσει ο τόπος μας σήμερα? Σαφώς η τέχνη μπορεί με το δικό της τρόπο να παρέμβει στις εξελίξεις. Μπορεί όμως και να προσφέρει σε μια κοινωνία που υποφέρει από ανέχεια. Πιστεύω ναι. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι είναι μεγάλη χαρά για να προσφέρω ένας μέρος της πράξης της έκθεσης στην Αλκιονίδη, αλλά δεν είναι πρώτη φορά που κάνω αυτές οι προσφορές. Στο παρελθόν πάλι έχω κάνει πολλές φορές για τα Αλζάιμερ, μασκουλοδίστροφη, αντικαρκυνικό, ελτρόστραβρο και πολλές άλλες, και πολλές φορές έχω προσφέρει και πίνακες για να πουλήσουν σε δημοπρασία και τα δώσουν στις οργανώσεις, διάφορες φιλανθρωπικές οργανώσεις. Εγώ πάντα πιστεύω ότι ένας καλλιτέχνης μπορεί να φέρει τη συνεισφορά του. Εγώ βλέπω πίσω από ένα μαύρο, βλέπω χρώμα, βλέπω ελπίδα, βλέπω φως. Η κατάσταση στην Κύπρο αυτές οι μέρες είναι καλή, βεβαίως, ξέρω, αλλά... Μπορούμε να δούμε φως. Μπορούμε, βεβαίως. Λέτε να ελπίσουμε, κοιτάξτε, γιατί είναι το μόνο που απομένει, είναι η ελπίδα τελικά. Τώρα, πολλές φορές, κάποτε, εγώ πιστεύω ότι τα νερά, οι βροχές δεν είναι τόσο έτσι δυνατές όπως φαίνονται από το παράθυρο. Έτσι, πρέπει να πάει έξω για να καταλαβαίνεις τι είναι η κατάσταση. Αλλά εγώ... Επέρασαμε δύσκολες μέρες, πάντα η Κύπρος μας έχει περάσει, αλλά νομίζω ότι με ελπίδα πρέπει να καταφέρουμε αυτά. Ιδιαίτερα για την νεολαία μας θα ήθελα να δώσω ένα μήνυμα. Αυτή η κατάσταση πειράζει παραπάνω η νεολαία μας. Ναι. Ότι κάποτε η ζωή ξεκίνα με υποσχέσεις και καταλήλει με μετανιώσεις και μετανιώσεις. Τα παιδιά μας πρέπει να προσέχουν, πρέπει να αρπάξουν όλες τις ευκαιρίες τα οποία βλέπουν. Υπάρχουν ακόμα και μέσα στην κρίση ευκαιρίες. Βεβαίως πάντα υπάρχει. Άρα να κρατήσουμε την αισιοδοξία μας και δει τα νεαρά παιδιά. Ως καλλιτέχνης εγώ είμαι πάντα αισιόδοξος και βλέπω φως πάντα. Μετά το χειμώνα έρχεται η άνοιξη. Ναι. Έτσι πιστεύω εγώ και δεν πρέπει να σταματήσουμε εκεί. Δεν είναι ένας κλειστός δρόμος.
πάντα υπάρχει ευκαιρία. Ο ήλιος δεν πηγάζει δύο φορές για τους αυτούς που κοιμούνται. Πάντα πρέπει να ανοίξουμε τα μάτια μας και να αρπάξουμε τις ευκαιρίες τα οποία έχουμε μπροστά μας. Εγώ πάντα πιστεύω έτσι. Ναι. Και εμείς θα το κρατήσουμε αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στο πρωτοσέλιδο. Ελπίζω να σας δούμε στην έκθεση αύριο. Ναι. Βεβαίως, καλή επιτυχία, κάθε επιτυχία είναι δεδομένη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Βαρτάν. Καλή σας μέρα, καλό κουράγιο, καλή δύναμη και σε εσάς. Πάμε τώρα.